Καλησπέρα σας. Εδώ είμαστε. Λίμπρο 107,4 στα 14 λεπτά μετά από τις 5. Παρασκευή σήμερα, 9 του Νοέμβρη, η τελευταία εκπομπή της εβδομάδας, η τελευταία εκπομπή πριν το παιχνίδι του Άρη με τον Απόλλωνα Σμύρνης. Παρέα θα πάμε μέχρι και τις 7 με όλα τα τελευταία νέα από ποδόσφαιρο και μπάσκετ κατά κύριο λόγο, πριν από ένα αγωνιστικό τρίμερο το οποίο έχουμε μπροστά μας. Νίκος Παπαδόπουλος μόνος του σήμερα, πίσω το μικρόφωνο, ο άλλος λείπει. Λοιπόν, μαζί θα πορευτούμε μέχρι και τις 7 με Γιάννη Ζάτση στην ρύθμιση του ήχου. Φίλε, γιατί δεν άνοιξες τα φώτα έξω? Άναψε τα λίγο, γιατί βλέπω τον εαυτό μου στο τζάμι και δεν είναι τόσο ωραίο. Ναι. Ο εαυτός μου καλός είναι, αλλά το να το βλέπω στο τζάμι νομίζω είναι και το πιο ωραίο τώρα της εκπομπής. Λοιπόν, Γιάννη Ζάτση στη ρύθμιση του ήχου και αυτός θα είναι μαζί μας μέχρι και τις 6. Μετά έχουμε Βασίλη Καβαδία, Γιάννη μου, έτσι, ωραία. Λοιπόν, FM κενό, γιατί είστε και εσείς μαζί μας. FM κενό, το μήνυμά σας, το σχόλιο σας, η ερώτησή σας, η παρατήρησή σας, στο 54526, κάπου στη δεύτερη ώρα της εκπομπής θα ανοίξουμε και τις τηλεφωνικές γραμμές για να τα πούμε έτσι λίγο πριν από το παιχνίδι του Άρη με τον Απόλλωνα Σμύρνης. Υπάρχει βέβαια και το παιχνίδι του μπασκετικού Άρη, το πολύ κρίσιμο παιχνίδι που δίνει η ομάδα του Βαγγέλη Αγγέλου αύριο στη Ρόδο, κόντρα στον Κολοσσό, λίγες μόνο μέρες μετά από την ήττα στην Φιλανδία από την Κατάγια. Θα ασχοληθούμε βέβαια κατά κύριο λόγο με το παιχνίδι του ποδοσφαιρικού τμήματος. Προκύπτουνε πραγματάκια για το μάτς με τον Απόλλωνα Σμύρνης, πραγματάκια που έχουν να κάνουν με την παρουσία του κόσμου του Άρη στο γήπεδο της Ριζούπολης, πραγματάκια που έχουν να κάνουν με τον Μεργή Μαύραη και την απουσία του στο συγκεκριμένο παιχνίδι, μια εξέλιξη που προέκυψε σήμερα και είναι της τελευταίας στιγμής, ο τρόπος που θα προσεγγίσει ο Άρης στο συγκεκριμένο παιχνίδι, ποια είναι τα πλάνα, ποιες είναι οι σκέψεις, για να το δώσω καλύτερα, του Τόλι Τερζή για το μάτς με την ελαφρά ταξιαρχία, ποια είναι η σημασία αυτού του παιχνιδιού για τον Άρη. Δεν είναι ένα ακόμα παιχνίδι στη σειρά για τους κυτρινόμαυρους. Για ποιους λόγους είναι απαραίτητη η νίκη για τον Άρη. Στον λόγο μάτς, όλα αυτά θα τα πούμε μέχρι και τις 7. Παίζεις και αγαπημένη εκπομπή του Χρήσανθου, Γιάννη Ζάτση, και απουσιάζει όμως. Τι να κάνουμε. Κάτω οθόνη. Κάτω τέρμα. Η τρίτη κάτω οθόνη. Έτσι, αυτή. Βέβαια. Είναι αγαπημένη του εκπομπή. Αλλά λείπει. Πήρε καινούριο τέτοιο. Πήρε καινούριο τουτού. Για να πέσει. Και πρέπει να το χαρεί λίγο. Λοιπόν, πριν πάμε στα αθλητικά και στα θέματα του Άρη, Γιάννη, δυνάμωσε λίγο το 2, γιατί δεν με ακούω πολύ καλά. Τώρα είναι καλύτερα. Πριν πάμε στα αθλητικά, και επειδή μου δίνεται ευκαιρία και αυτό το μικρόφωνο το οποίο κάθομαι, θέλω να κάνω μόνο μια αναφορά σε κάτι άσχετο, αλλά πολύ σημαντικό, και αν ακούνε κάποιοι οι θύνοντες που μπορεί να επιληθούν του θέματος, να το πράξουν, γιατί έχει παραγίνει αυτό το θέμα με τα δέσποτα στην Θεσσαλονίκη και γενικότερα στην Αριστοτέλους. Γιάννη Ζάτση, συμφωνείς? Ναι. Έχει παραγίνει αυτό το θέμα λίγο με τα αδέσποτα. Αδέσποτα τα οποία κιόλας δαγκώνουν και κόσμο. Εντάξει. Και τρέχει ο κόσμος στα νοσοκομεία. Εντάξει. Επειδή εγώ έζησα μια τέτοια κατάσταση χθες, δεν τα άκουσε εμένα. Εντάξει. Σας παρακαλώ, αν ακούτε εσείς που είστε θύνοντες υπεύθυνοι, τι είστε εκεί πέρα στο Δήμο ή οπουδήποτε αλλού σε κανένα νοσοκομείο, επιληφθείτε λίγο τη κατάσταση. Γιατί είναι πολλά τα περιστατικά το τελευταίο διάστημα. Και μόνο καλό δεν είναι για την πόλη μας και για τον κόσμο που κυκλοφορεί. Άμα να κυκλοφορούμε και να φοβόμαστε μέσα να ακούσει κανένα αδέσποτο, ας το αφήσουμε. Γιατί η Θεσσαλονίκη δεν είναι μόνο τα gay pride που κάνουμε και χαιρόμαστε και φέρνουν τον τουρισμό, είναι και άλλα ζητήματα που απασχολούν την πόλη. Έτσι, και προβληματίζουν την πόλη. Ας μην επιλέγουμε να είμαστε στον κόσμο μας κύριοι στο Δήμο με άλλα ζητήματα, να φροντίσουμε λίγο και για κάποια άλλα. Κλείνει λοιπόν η παρένθεση αυτή και πάμε στα αθλητικά. 10η αγωνιστική Super League, αυτή που ξεκινάει αύριο. Τη Δευτέρα θα γίνει το παιχνίδι του Άρη, με αυτό θα πέσει και αυλαία στο αγωνιστικό τρίμερο. Αύριο στις 5 και 4, για να σας δώσουμε και μια εικόνα του προγράμματος. Λάρισα, Πας Γιάννενα, στην Έλευση Αρίνα. Σημαντικό μάτς για τον Πας Γιάννενα που παραμένει στις τελευταίες θέσεις βαθμολογίας. Στις 7, Ξάνθη Πανιώνιος. Η πολύ καλή Ξάνθη μέχρι στιγμής που έβγαλε διπλό στην Τρίπολη την περασμένη εβδομάδα. Λεβαδιακός Όφη στις 7.30. Τα τρία παιχνίδια της αυριανής ημέρας είναι αυτά. Και πάμε στην Κυριακή. Στις 3 έχουμε ΑΕΚ Ατρόμητος στο Ολυμπιακό Στάδιο. ΠΑΟΚ Πανετολικός στις 5 και 4 στο γήπεδο της Τούμπας. Λαμία Αστέρας Τρίπολης στις 7. Ένα παιχνίδι
στο οποίο θέλοντας και μη θα έχουμε κάπως στραμμένη την προσοχή μας και στην εξέλιξή του αλλά και μετά από το τέλος του τι μπορεί να φέρει αυτό το παιχνίδι. Το ντέρμπι της αγωνιστικής φυσικά την Κυριακή στις 7.30 στο Γεώργιος Καραϊσκάκης Ολυμπιακός Παναθηναϊκός και τη Δευτέρα ολοκληρώνεται η αγωνιστική με το μάτς στο Γεώργιος Καμάρας ή αλλιώς στο γήπεδο της Ριζούπολης όπου ο Άρης φιλοξενείται από τον Απόλλωνα Σμύρνης. Πάμε στην αθλητική σας ενημέρωση γιατί φροντίζουμε και για αυτήν. Από σήμερα ξεκινάμε και μια ενότητα ενημέρωσής σας όσον αφορά θέματα υγείας έτσι, και για άντρες αλλά και για γυναίκες. Θα το καθιερώσουμε μια φορά την εβδομάδα με τη βοήθεια του Αβράμογλου και της κυρίας Μαρίας Βαβούλη την οποία έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής και πάμε να την καλησπερίσουμε. Τι κάνετε? Καλησπέρα, μια χαρά. Καλώ σα βρίσκω. Καλή αρχή μας, λοιπόν. Καλή αρχή να κάνουμε λοιπόν γιατί καλά τα αθλητικά αλλά υπάρχουν και άλλα, και άλλα θέματα. Και κυρίως αυτό το οποίο δεν γνωρίζει πολύ ο κόσμος, τα προϊόντα της φύσης, τα οποία υπάρχουν και μπορούν να βοηθήσουν σημαντικά στην καθημερινότητά μας, έτσι. Ακριβώς. Μιλάμε για την επιχείρηση Αβραμόγλου, για ένα κατάστημα το οποίο είναι από το 1972 στην πόλη. Είναι πλέον γνωστό, ευρέως γνωστό, όχι μόνο στη Θεσσαλονίκη, νομίζω και σε όλη την Ελλάδα. Η φύση είναι το όπλο μας για να βάλουμε τα πάντα μέσα στο σπίτι μας, τις όμορφες μυρωδιές, την αγία των Χριστουγέννων, αλλά και την υγεία συνεργειακά, βέβαια όσα μας δίνει ο γιατρός μας. Σήμερα είμαστε εδώ πέρα λοιπόν για να συστήσουμε μία πεντανόστιμη μαρμελάδα, το Epimedium Macoon, το οποίο είναι κυρίως για άνδρες συστήνεται. Λοιπόν, το Epimedium Macoon λοιπόν είναι μια μαρμελάδα η οποία μας έρχεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το Epimedium ή αλλιώς Horny Goat είναι ένα βοτανικό στοιχείο το οποίο ενδείκνυται για τη θετική της λειτουργία. Γνωρίζουμε μετά από έρευνες και μελέτες ότι αυτό είναι κάτι που προέρχεται από ή κάποια πάθηση ή από άγχος. Σε πολλούς άντρες συμβαίνει από άγχος και είναι θέμα ταμπού, κακώς. Και στις εποχές μας υπάρχει μπόλικο άγχος, δόξα τω Θεώ. Πάρα πολύ άγχος. Πρέπει να μιλάμε γι' αυτό. Πρέπει να μιλάμε. Έχετε λοιπόν το Epimedium Macoon και βοηθάει στο να ξεπεραστεί τόσο το άγχος, αυξάνοντας τη σερωτονίνη, την ορμόνη της ευτυχίας δηλαδή, όσο και ο λόγος, οποιοδήποτε άλλος λόγος, ο οποίος φέρνει είτε τη θετική δυσλειτουργία, είτε την κόπωση, είτε την μη ολοκλήρωση. Αυξάνει λοιπόν τη λίμπιντο. Περιέχει μέσα, έχει βανίλια, έχει μέλι, έχει Epimedium, έχει σιβηριανό και αμερικανικό τζίνσενγκ, έχει όλα τα στοιχεία, μάκα, τα οποία σας ανεβάζουν στα ουράνια. Πώς να το πω αλλιώς, είναι αυτό πύραυλος. Είναι καταπληκτικό. Ενδείκνυται και για γυναίκες, μέχρι 3 φορές την εβδομάδα από ένα κουταλάκι του γλυκού, είναι πεντανόστιμο. Έχω δοκιμάσει και εγώ βέβαια, είναι πάρα πολύ ωραίο. Και όχι μόνο αυτό, τονώνει και τον οργανισμό. Νομίζω ότι το Epimedium πρέπει να βρει σε κάθε ντουλαπάκι, σε κάθε σπίτι, οπωσδήποτε. Για όλους τους λόγους, όχι μόνο για την λίπιντο, αλλά και για την ενδυνάμωση του οργανισμού εσωτερικά. Είναι απλά καταπληκτικό. Ωραία. Ωραία. Όσοι λοιπόν ακούν, γιατί είναι πολλοί άντρες κιόλας κυρίως, στους οποίους απευθύνεται και έχουν μπόλικο άγχος, νομίζω ότι θα πρέπει να το, ξέρετε, να το προτιμήσουν. Έχετε και μας λένε, ξέρετε, αυτόν τον καιρό έχω ας πούμε ένα πρόβλημα, είμαι λίγο αγχωμένος, με ψυχολογία. Ναι. Και δεν. Και τι έγινε, εντάξει. Γιατί σαν οποιονδήποτε μπορεί να συμβεί, σαν οποιονδήποτε μπορεί να γίνει. Κανένα άγχος, κανένα ταμπού, έχει λυθεί. Να μην αγχώνεστε. Είμαστε εδώ. Και πού εδώ, είμαστε δέσμοι με 100 γωνία στο κέντρο, στην πλατεία εμπορίου. Μπορείτε να μας βρείτε. Να πάτε για τηλέφωνα. Βεβαίως, βεβαίως, εννοείται. Το τηλέφωνο μας λοιπόν είναι 2310-513-094, άμα δεν μπορείτε να βρείτε από κοντά. Μπορείτε να παραγγείλετε για το τηλέφωνό σας. Και από το ίντερνετ μπορείτε, σελίδα μας avramogl.gr. Και αν θέλετε να ενημερωθείτε για θέματα, έχουμε συνέχεια ανοιχτή σελίδα στο Facebook, Αβράμογλου με λατινικούς χαράκτηρες, και μπορείτε να στείλετε και εκεί το μήνυμά σας. Όπως αγαπάτε. Σας δίνουμε όλους τους τρόπους για να το διαχειριστείτε όπως αγαπάτε. Ωραία. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ. Χρήσιμες πληροφορίες και περιμένουμε ενδιαφέρον το θέμα της επόμενης εβδομάδας. Ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Λοιπόν, γεια σας. Αυτά την κυρία Βαβούλη, την κυρία Μαρία Βαβούλη από τον Αβράμογλου. Είπαμε δεν θα φροντίζουμε μόνο για αθλητικές ενημέρωση από εδώ και πέρα και για την ιατρική σας ενημέρωση. Γιάννη Ζάτση. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο διαφημιστικό. Μόλις επιστρέψουμε θα μπούμε
σε περισσότερες λεπτομέρειες όσον αφορά το παιχνίδι της ερχόμενης Δευτέρας, πιθανές εντεκάδες, σκέψεις του Τόλιτερ Ζή, τι περιμένουμε να δούμε από την ομάδα και τη σημασία του αγώνα με τον Απόλλωνα Σμύρνης. Πάμε στο break και επιστρέφουμε σε λίγο. Λίμπερο 107,4, επιστρέψαμε. All About Arizona Air, παρέα θα πάμε μέχρι και τις 7. FM και NO, τα μηνύματά σας στο 54526, μέχρι ως 1,24 συμπεριλαμβανομένου του ΦΠΑ και το χρεώσιο της κινητής τηλεφωνίας. Ερώτηση, άποψη, σχόλιο, ό,τι θέλετε εσείς. Εν ώψη των δύο αγώνων που έχουμε μπροστά μας για τον Άρη σε ποδόσφαιρο και μπάσκετ και με το ποδοσφαιρικό παιχνίδι φυσικά να βρίσκεται στο επίκεντρο. Ο Άρης λοιπόν έχει μπροστά του... Χαμήλωσε λίγο παραπάνω τη μουσική, Γιάννη Ζάτση. Θα μιλήσω σοβαρά τώρα. Είναι το μισάρο της σοβαρότητας. Λοιπόν, ο Άρης λοιπόν έχει μπροστά του ένα δύσκολο παιχνίδι κόντρα στον Απόλλωνα Σμύρνης. Μη σας ξεγελάει πολλούς το γεγονός ότι η ομάδα του Απόλλωνα βρίσκεται στην τελευταία θέση της βαθμολογίας και με μόλις ένα βαθμό κιόλας, τον οποίο πήρε την περασμένη εβδομάδα κόντρα στον Όφη, στο Γεντικουλέ. Είναι μια ομάδα αρκετά σφιχτή και αρκετά βελτιωμένη το τελευταίο διάστημα, κυρίως μεσοαμυντικά, και από τη στιγμή που έγινε αυτή η αλλαγή στον πάγκο και ανέλαβε το τιμόνι της ο Γιάννης ο Ματζουράκης. Παλιά καραβάνα στο ελληνικό ποδόσφαιρο, ξέρει τι πρέπει να δώσει σε μια ομάδα, ξέρει να προσαρμόζεται στο ρόστερ που έχει στη διάθεσή του, με πολύ αμυντική προσέγγιση στο παιχνίδι της, η ομάδα του Γιάννη Ματζουράκη. Πλέον όμως, νομίζω σιγά σιγά αρχίζει να... Όχι πλέον, παράλληλα με την αμυντική προσέγγιση, έχει στο μυαλό ότι πρέπει να πάρει και κάποια παιχνίδια, γιατί το πρωτάθλημα κυλάει, ο Απόλλων έχει μόλις ένα βαθμό και θέλει και τη νίκη. Και νομίζω ότι θα προσπαθήσει να φτάσει σε αυτή τη νίκη έκπληξη κόντρα στον Άρη την επόμενη Δευτέρα, για να σάνει και λίγο βαθμολογικά, εκμεταλλευόμενη κυρίως αυτό το μεταβατικό στάδιο στο οποίο βρίσκεται ο Άρης. Δηλαδή, από την αποχώρηση του ενός προπονητή, στην έλευση του νέου τεχνικού της ομάδας και με υπηρεσιακό δίδυμο τη Δευτέρα στην Ριζούπολη, τον Τόλιτερ Ζή με τον Πασχάλη Μελισσά. Θέλει προσοχή αυτό το μάτς για τον Άρη, κόντρα σε έναν Απόλλωνα Σμύρνης ο οποίος έχει την επιστροφή του Κοντοέ στα πλάνα του Ματζουράκη. Ο Κοντοέ, ο οποίος ταλαιπωρήθηκε από μια θλάση στο τετρακέφαλο το τελευταίο διάστημα και ήταν εκτός πλάνων του έμπειρου Έλληνα τεχνικού, και κατά πάσα πιθανότητα θα τον δούμε και στο βασικό σχήμα για την ελαφρά ταξιαρχία. Σε ένα βασικό σχήμα στο οποίο δεν ξέρουμε ακόμα αν θα δούμε τον Βαγγέλη Μάτζιο, τον υψηλόσωμο επιθετικό, ο οποίος ταλαιπωρείται και είναι και πολύ μεγάλος κιόλας, πόσο είναι, 33-33, από ένα λουμπάγκο, Γιάννη Ζάτση. Δηλαδή προσέχουμε κι εμείς σιγά σιγά που πλησιάζουμε τα 30. Λοιπόν, άλλοι βέβαια μας ακούνε και μας καλέσαν και νωρίτερα στο διάλειμμα και είναι πόσο. Παναγιώτη μου, 42-43, είσαι πόσο, είσαι και πιο κάτω μπορεί να είσαι. Δεν φαίνεται κιόλας, κάνεις καλή ζωή. Λοιπόν, πρέπει να προσέχουμε σε αυτά τα θέματα. Λοιπόν, με το λουμπάγκο, δεν πρόσεχε ο Μάτζιος, τον ταλαιπωρεί το λουμπάγκο τώρα αυτό. Και είναι το μοναδικό ερωτηματικό για τον Γιάννη το Ματζουράκη εν ώψη του αγώνα με τον Άρη. Παίζει ρόλο η συμμετοχή του. Μπορεί να μην είναι ο Μάτζιος που ξέρουμε τα προηγούμενα χρόνια, αλλά είναι ένας καλός ποδοσφαιριστής για τα δεδομένα του Απόλλωνα Σμύρνης. Με το ύψος που δίνει και επιθετικά αλλά και ανασταλτικά, και μέσα σε επόμενες μέρες θα φανεί το κατά πόσο θα είναι έτοιμος για το παιχνίδι της Δευτέρας. Έχουμε άλλωστε ακόμα δύο μέρες γεμάτες μπροστά μας. Έχει δύο μέρες γεμάτες μπροστά του και ο Ματζουράκης για να δει σε τι κατάσταση είναι ο επιθετικός του, και νομίζω ότι θα περιμένει μέχρι την τελευταία στιγμή για να αποφασίσει αν θα τον συμπεριλάβει στα πλάνα του για την εντεκάδα του αγώνα της Δευτέρας. Στο συγκεκριμένο παιχνίδι, νομίζω φαίνεται και από το ότι έχουν απαγορευτεί οι δηλώσεις για αυτό το μάτς, γιατί και εμείς προσπαθήσαμε να φιλοξενήσουμε ένα ποδοσφαιριστή του Απόλλωνα Σμύρνης σήμερα στην εκπομπή, αλλά υπάρχει απαγόρευση δηλώσεων από το γραφείο τύπου της Ελαφράς Ταξιαρχίας για το παιχνίδι της Δευτέρας, ενδεικτικό της σημασίας που δίνει η ομάδα του Γιάννη Ματζουράκη στο παιχνίδι με τον Άρη. Θέλει ιδιαίτερη προσοχή από την ομάδα. Μια ομάδα, για να πάμε τώρα και στα του οίκου μας, η οποία πηγαίνει στο συγκεκριμένο μάτς, οι ποδοσφαιριστές,
έχοντας όμως και στην άκρη του μυαλού τους την επόμενη μέρα μετά την αποχώρηση του Πάκο Ερέρα. Και ποιος θα είναι ο νέος προπονητής που θα αναλάβει να οδηγήσει τον Άρη από εδώ και πέρα, στη συνέχεια του πρωταθλήματος. Σύν ότι έχουν στο μυαλό τους ότι αυτός ο νέος προπονητής, όπως αναφέραμε και τις προηγούμενες μέρες, είναι πολύ πιθανό να βρεθεί και στο μάτς της Δευτέρας και στις κερκίδες του Γιώργου Καμάρας και να παρακολουθήσει το παιχνίδι. Πλέον με την αλλαγή αυτή που υπάρχει στον πάγκο, επηρεάζει σίγουρα τους ποδοσφαιριστές και στο μυαλό τους βλέπουν αυτή την αλλαγή και ως μια έτσι δημιουργία νέων ευκαιριών. Κάτι που αφορά κυρίως όσους δεν είχαν σταθερό ρόλο στα πλάνα του Πάκου Ερέρα έως τώρα. Και οι άλλοι όμως που είχαν, έχουν κίνητρο για να αποδείξουν και να δείξουν πράγματα στον νέο προπονητή της ομάδας. Όποιος και αν είναι αυτός, είτε βρεθείτε είτε όχι στο γήπεδο την ερχόμενη Δευτέρα. Το μάτς της Δευτέρας θα το χαρακτηρίσαμε κάλλιστα νομίζω και ως μια έτσι προσπάθεια επανεκκίνησης για τον Άρη με την έλευση τις επόμενες μέρες και του νέου προπονητή να κάνει η ομάδα μια νέα αρχή, να πάρει μια νίκη που θα την βοηθήσει να πάει με καλύτερη και πιο ανεβασμένη ψυχολογία στο διάστημα της διακοπής, και χρειάζεται μια καλή ψυχολογία η ομάδα αυτή τη στιγμή στο διάστημα της διακοπής, ένα διάστημα στο οποίο οι παίχτες θα κληθούν να δουλέψουν αρκετά και με τον νέο προπονητή. Δεν θα προλάβει φυσικά να περάσει όλα τα θέλω του και όλα τα κομμάτια της φιλοσοφίας του, αλλά θα υπάρχει αρκετή δουλειά στις δύο εβδομάδες που θα ακολουθήσουν το παιχνίδι με τον Απόλλωνα Σμύρνης, μέχρι και την επανέναρξη του πρωταθλήματος και το δύσκολο επίσης παιχνίδι με τον Όφη στο Γιαντικουλέ. Στις 25 Νοεμβρίου, αν θυμάμαι καλά, είναι εκείνο το μάτς. Άρα λοιπόν η νίκη είναι απαραίτητη και για αυτό το λόγο και για να ανασάνει βαθμολογικά η ομάδα μετά από 4 συνεχόμενες ήττες στο πρωτάθλημα και για να πάει με καλύτερη ψυχολογία στο διάστημα της διακοπής που θα περιλαμβάνει πάρα πολύ δουλειά με τον νέο προπονητή. Θα είναι ο Σάββας Παντελίδης, θα είναι κάποιος άλλος. Αυτό θα το μάθουμε τη Δευτέρα, αφού τότε είναι πολύ πιθανό να υπάρξει και ανακοίνωση της ΠΑΕ Άρης για τον άνθρωπο που θα αντικαταστήσει τον Πάκο Ερέρα. Όσον αφορά τώρα τις ενδεκάδες, είμαστε ακόμα σχετικά νωρίς, γιατί υπάρχουν ακόμα 2 προπονήσεις. Στην ουσία μία, γιατί πάντα η τελευταία προπόνηση είναι έτσι σε πιο χαλάρους ρυθμούς για τους ποδοσφαιριστές. Η αποστολή αναχωρεί την Κυριακή για την Αθήνα. Μια ενδεκάδα που νομίζω ότι λίγο πολύ έχει σηματοποιηθεί στο μυαλό του Τόλι Τερζή για το παιχνίδι με τον Απόλλωνα Σμύρνης. Ένας Τόλις Τερζής που έχει αλλάξει σε σημαντικό βαθμό τον τρόπο δουλειάς αυτή την εβδομάδα στο Ρήσιο, δίνοντας μεγαλύτερη έμφαση στο τακτικό κομμάτι. Αυτό δεν γινότανε, είναι η αλήθεια, επί Ερέρα. Άλλαξε αυτό σε αυτές τις πρώτες μέρες μετά την αποχώρηση του Ισπανού από τον πάγκο της ομάδας. Μια εντεκάδα που θα έχει σίγουρο νέο πρόσωπο, νομίζω, τον Φραν Βέλεθ, ο οποίος έχει επιστρέψει συντηρητικά σε πρώτη φάση από το περασμένο Σάββατο στις προπονήσεις. Από τη Δευτέρα έχει ξεκινήσει κανονικά να ανεβάζει ρυθμούς. Φαίνεται ότι έχει ξεπεράσει πλήρως τον τραυματισμό του, αυτή την υποτροπή στους οπίστιους ημιριαίους. Και εκτός απρόόπτου θα πάρει φανέλα βασικού από τον Τόλι Τερζή στο μάτς της Δευτέρας. Μια σημαντική απουσία το τελευταίο διάστημα για τον Άρη, που την κάλυψε νομίζω σε ικανοποιητικό βαθμό βέβαια ο Ούγκο Σόουζα στα παιχνίδια που κλήθηκε να αγωνιστεί ως βασικός στη θέση του Ισπανού κεντρικού αμυντικού. Ο Βέλεθ λοιπόν θα είναι ο ένας κεντρικός αμυντικός. Ο Δελιζήσης θα είναι ο παρτενέρ του στα στόπερ. Δεν νομίζω μόνο λόγω της απουσίας του Μαύραη, γιατί όπως ενημερωθήκατε και νωρίτερα και μέσα από το Λαμπάουτ Άρης, η Ομοσπονδία της Αλβανίας έβαλε μπλόκο
συσσαγωγικά στην συμμετοχή του Μεργκή Μαύραη στο παιχνίδι με τον Απόλλωνα Σμύρνης λόγω των υποχρεώσεων του με την Εθνική Αλβανίας λίγες μέρες αργότερα. Νομίζω ότι και ο Μαύρα να ήταν διαθέσιμος. Δική μου αίσθηση είναι ότι πάλι ο Δελιζής θα έπαιζε, γιατί τα πήγε αρκετά καλά στο παιχνίδι με τον Ολυμπιακό. Πατάει καλύτερα αυτή τη στιγμή από τον Μαύραη, όπως και να το κάνουμε, και νομίζω ότι του αξίζει μια θέση στην εντεκάδα και σε ένα παιχνίδι κιόλας όπως αυτό της Δευτέρας, το οποίο νομίζω θα πάει πολύ στη δύναμη. Και είναι και ένα γήπεδο, γιατί και αυτά παίζουν ρόλο μερικές φορές, να ξέρετε, το οποίο ο Δελιζής το γνωρίζει πολύ καλά, έχοντας αγωνιστεί στον Απόλλωνα Σμύρνης. Όπως πολύ καλά το γνωρίζει και ο Γιώργος ο Βαλεριάνος και ο Δημήτρης ο Διαμαντόπουλος. Θα δούμε λοιπόν, επαναλαμβάνω, σας το έπρεπε κατά πάσα πιθανότητα το Δελιζής με τον Φραν Βέλεθ. Στο τέρμα, φυσικά, σταθερά παραμένει ο Χουλιάν Κουέστα. Τώρα, όσον αφορά τα άκρα της άμυνας, για το δεξί φαίνεται ότι έχει ένα προβάδισμα ο Κωνσταντινίδης για να επανέλθει στο αρχικό σχήμα μετά από το παιχνίδι με την ΑΕΚ, που τον είδαμε για πρώτη φορά να παίρνει φανέλα βασικού. Παίζει βέβαια και ο Τζανακάκη, αλλά νομίζω ότι ο Κωνσταντινίδης έχει προβάδισμα. Για το αριστερό υπάρχει η σταθερή, θα έλεγα, και σοβαρή εμφάνιση του Μενέντεθ στο παιχνίδι με τον Ολυμπιακό. Υπάρχει όμως και ο Βαλεριάνος. Ένας από τους δύο θα επιλεχθεί για να ξεκινήσει στο αριστερό άκρο της αμυντικής γραμμής του Άρη σε 4-2-3-1. Ο Τόλης Σωτηρής, ο οποίος θα διατηρήσει αυτό το σύστημα που είδαμε και κόντρα στον Ολυμπιακό, και νομίζω ότι είναι και το σύστημα, δικαίως το κάνει, γιατί είναι και το σύστημα με το οποίο ο Άρης έχει αποδώσει καλύτερα σε σχέση με οποιοδήποτε άλλο μέχρι στιγμής την φετινή σεζόν. Τώρα, όσον αφορά το δίδυμο στη μεσαία γραμμή, από τη στιγμή που θα πάμε σε 4-2-3-1, ο Σιώπης με τον Μπάσα θα είναι εκτός απρόπτου οι δύο παίχτες που θα επιλεχθούν την τεχνική ηγεσία της ομάδας. Με τον Μπάσα να επιστρέφει στο αρχικό σχήμα. Καθώς θυμίζω ότι δεν αγωνίστηκε στο παιχνίδι με τον Ολυμπιακό. Ο Μπρούνο Γκάμα με τον Ματέο Γκαρσία θα παραμείνουν στα άκρα της μεσοεπιθετικής γραμμής του Άρη και πάμε να ανοίξουμε την κουβέντα που αφορά την κορυφή της επίθεσης αλλά και τον επιτελικό μέσο. Περιμέναμε να δούμε τον Νίκο Μαρτίνες να ξεκινάει βασικό στην περασμένη εβδομάδα κόντρα στον Ολυμπιακό. Κάτι τέτοιο τελικά δεν έγινε από τον Πάκου Ερέρα. Είναι πολύ πιθανό να το δούμε τώρα με τον Ντόλι Τερζή στο παιχνίδι με τον Απόλλωνα Σμύρνης. Να παίρνει δηλαδή ο Αργεντινός μεσοεπιθετικός φανέλα βασικού. Ξεκινώντας πολύ πιθανό πίσω από τον Νικολά. Δεν διαβάζεται τα γαλλικά, Γιάννη, ζάζει το τελευταίο σίγμα. Τον Νικολά Ντιγκινή. Για να δώσει προφανώς ο Τερζής μεγαλύτερη ταχύτητα στην επιθετική γραμμή της ομάδας του, χωρίς να είναι δεδομένη βέβαια η παρουσία του Γάλλου, γιατί σήμερα για παράδειγμα δοκιμάστηκε ο Γιουνές στην κορυφή της επίθεσης με τον Μαρτίνες πάλι λίγο πιο πίσω. Νομίζω ότι εκεί είναι πιο ρευστά τα πράγματα, είναι οι δύο θέσεις που είναι πιο ρευστές αυτή τη στιγμή όσον αφορά την εντεκάδα του Άρη για την ερχόμενη Δευτέρα. Ή θα δούμε δηλαδή τον Μαρτίνες με τον Γιουνές. Μαρτίνες ή την κοινή. Μπορεί να δούμε ακόμα και την κοινή με Γιουνές. Επιτελικός μέσος και φορ αντίστοιχα. Θα φανεί. Νομίζω θα ξεκαθαρίσει οριστικά στην αυριανή προπόνηση ποιους θα επιλέξει τελικά ο Τόλης ο Τερζής για τις συγκεκριμένες θέσεις. Κάθε επιλογή έχει τα θετικά της και τα αρνητικά της. Η επιλογή του Γιουνές θα δώσει στον Άρη σίγουρα ένα πλεονέκτημα, γιατί είναι ένα παιχνίδι το οποίο, όπως έλεγα και νωρίτερα, το πιο πιθανό να πάει και στη δύναμη. Και ο Απόλλωνας Σμύρνης έχει δύο σκληροτράχυλους κεντρικούς αμυντικούς και ίσως με αυτό ως δεδομένο μπορεί να πάει στην επιλογή του Γιουνές και του Μαρτίνες λίγο πιο πίσω, ή του Γιουνές και τον Τιγκινή. Μπορεί όμως να θέλει να δώσει μεγαλύτερο βάρος στην ταχύτητα της ομάδας επιθετικά και να βάλει τον Γάλλο στην κορυφή της επίθεσης με τον Μαρτίνες, ο οποίος από τη στιγμή που και ο Γιουνές κακά τα ψέματα δεν πατάει τόσο καλά το τελευταίο διάστημα, του λείπει έτσι λίγο η ζωντάνια και αποτελεσματικότητα. Βέβαια ο Γιουνές είναι και ένας επιθετικός ο οποίος είναι φόρ περιοχής και πρέπει να τον ταΐσεις συσσαγωγικά για να σου αποδώσει αυτά τα οποία περιμένεις από αυτόν. Αρκετές φορές δεν το βοηθάει κιόλας το παιχνίδι της ομάδας.
Τέλος πάντων, σε κάθε περίπτωση θα δούμε ποιες θα είναι οι επιλογές του Όλου του Τερζή για αυτές τις δύο θέσεις για το παιχνίδι της Δευτέρας. Πάνω κάτω είναι κάπως στάνταρ οι επιλογές για τις υπόλοιπες θέσεις της εντεκάδας. Όπως έγινε γνωστό από νωρίς το μεσημέρι μέσω της ανακοίνωσης του Απόλλωνα Σμύρνης, το ΜΑΣ Δευτέρας θα διεξαχθεί παρουσία φίλων του Άρη. Κάτι το οποίο περιμέναμε στην εβδομάδα και το επιβεβαίωσε και η Ελαφρά Ταξιαρχία με επίσημη ανακοίνωσή της σήμερα. Μεμονωμένα οι οπαδοί των Κιτρινόμαυρων θα βρεθούν στο Γεώργιος Καμάρας για το παιχνίδι της Δευτέρας. Θα τοποθετηθούν στις θύρες 6 και 7 με τις τιμές των εισιτηρίων να είναι στα 10 ευρώ. Νορμάλ νομίζω, εντάξει, δεν μπορούσε να είναι και πιο χαμηλά. Σχέση με άλλα γήπεδα που έχουμε δει, κάτι κοσάρια και κάτι σαραντάρια, το 10 ευρώ μια χαρά κάθεται. Δεν υπάρχει κάποιο θέμα με την αστυνομία και για πρώτη φορά μετά το παιχνίδι με τον Πανιόνιο Νέα Σμύρνη ο Άρης θα αγωνιστεί εκτός έδρας ξανά παρουσία του κόσμου του για τρίτη φορά φέτος, γιατί τα άλλα δύο μας ήταν αυτό με τον Πανιόνιο και το παιχνίδι της πρεμιέρας του πρωταθλήματος με αντίπαλο την Λαμία. Και φίλοι του Άρη από την Αθήνα και αρκετοί από τη Θεσσαλονίκη θα μπουν το πρωί νωρίς Δευτέρα στο αυτοκίνητο και θα κάνουν το ταξίδι αυτό μέχρι την Ριζούπολη για το ΜΑΣ με τον Απόλλωνα Σμύρνης. Άλλοι όπως ο Χρήστανος Γιάννης θα το κάνουν το αεροπλάνο, ας πούμε. Εντάξει, κατάλαβες. Βρήκαμε τώρα την Αθήνα και ξεκινάμε τα δρομολόγια. Δεν πειράζει. Εντάξει. Πάμε εμείς στα καλά φυλά, να πάει αυτό εκεί πέρα. Απόλλωνα Σμύρνης και τέτοια. Εντάξει. Εμείς θα πάμε σε πιο hardcore. Δεν είναι. Λοιπόν, φτάνουμε σιγά σιγά στην ολοκλήρωση της πρώτης ώρας της εκπομπής. Θα πάμε στο break και μόλις επιστρέψουμε θα έχουμε Σταμάτη Μουρελή. Είναι η μέρα του σήμερα, έτσι, γιατί ο Σταμάτης μας έχει γενέθλια, γίνεται 30 χρονών, ποτέ. Να το ευχηθούμε κιόλας ονέρ και να αναφέρουμε και 2-3 πραγματάκια για τον μπασκετικό Άρη, που δίνει ένα πολύ σημαντικό παιχνίδι αύριο στη Ρόδο με τον Κολοσσό και φυσικά στη διάρκεια της δεύτερης ώρας θα έχουμε και τις δικές σας τηλεφωνικές γραμμές. Πάμε στο διάλειμμα Γιάννη Τζάτση και επιστρέφουμε σε λίγο. Εδώ είμαστε, All About Άρης On Air, δεύτερη ώρα της εκπομπής, στο Λίμπερο 107,4. Επειδή ρωτάει και ο φίλος ο 524 τι συμβαίνει με τον Μαύρα, αυτό που αναφέραμε νωρίτερα. Όπως είπαμε, υπάρχει ένα μπλόκο, να το πω έτσι, της Αλβανικής Ομοσπονδίας στον Μαύραη για να μην αγωνιστεί στο μάτς της Δευτέρας, καθώς η Αλβανία αγωνίζεται με τη Σκωτία για το Nations League το μεθεπόμενο Σάββατο και έχει το δικαίωμα να ζητήσει κάτι τέτοιο. Και έτσι δημιουργείται αυτόματα για ένα πρόβλημα με την διάθεσή του για το παιχνίδι κόντρα στον Απόλλωνα Σμύρνης. Θα προσπαθήσει βέβαια να μεταπίσει τον ομοσπονδιακό τεχνικό της Αλβανίας, τον Κριστιαν Πανούτσι, τον άλλοτε κεντρικό αμυντικό της Ρώμα, για να του δώσει έτσι το δικαίωμα και το OK να παίξει με τον Απόλλωνα. Αλλά ο Ιταλός τεχνικός είναι αρνητικός και όπως φαίνεται δύσκολα θα αλλάξει κάτι. Για τον Μπάσα, γιατί και αυτός είναι μέλος της Εθνικής Αλβανίας, δεν τίθεται θέμα, διότι είναι τιμωρημένος. Άρα έτσι κι αλλιώς θα απουσιάσει από αυτό το μάτς με τη Σκωτία. Και έτσι βρίσκεται κανονικά στην διάθεση του Τόλι Τερζή για το μάτς με τον Απόλλωνα Σμύρνης. Κατά πάσα πιθανότητα, όπως λέγαμε και νωρίτερα, θα το δούμε και στο αρχικό σχήμα της ομάδας την ερχόμενη Δευτέρα, ο Γεώργιος Καμάρας. Βάζουμε μια ανατελεία στα ποδοσφαιρικά. Πάμε λίγο στα μπασκετικά, γιατί υπάρχει πολύ σημαντικό παιχνίδι για τον Άρη αυτό το Σαββατοκύριακο στην έδρα του Κολοσσού Ρόδου. Καλύτερα όμως θα μας τα πει ο Σταμάτης Μουρελής, Βασίλη Καβαδία. Βάλε λίγο το τραγούδι με το οποίο θα τον υποδεχθούμε. Χρόνια πολλά, Σταμάτη Μουρελή. Ευχαριστώ, Νίκο. Ευχαριστώ. Μόνος είσαι στο τέλος? Μόνος, ναι, ο Χρήστανθος λείπει. Α, γιατί τι έγινε το αφεντικό, δεν είχε όρεξη για ακόμη σήμερα? Δεν είχε, φίλε, όχι, είχε μια... Να μας πήγε τα χρόνια πολλά κι αυτός. Όχι, δεν τα είπα ακόμα. Δεν, όχι, φυσικά. Όχι, δεν σου μετέ. Είμαι έτοιμος να δηλώσω την παρέτησή μου. Να υποβάλω μάλλον την παρέτησή μου. Μέχρι τις 12 το βράδυ, εντάξει, έχει περιθώριο άλλες 6 ώρες. Ευχαριστώ, Νίκο, μου πάρα πολύ για τις... Επιτρέπετε να ρωτήσουμε πόσο γίνεσαι? Όχι, γιατί φυσικά 43. 43, ρε φίλε. Ναι. Έχουμε βάλει το μισό της, το μισό προσδόκιμο και παραπάνω. Και παραπάνω κιόλας. Υγεία να έχουμε όλοι και τύχη. Αυτά είναι αυτό βασικά. Είναι το βασικό, έτσι. Να συνεχίσουμε. Έτσι. Συνεχίζει και ο μπασκετικός Άρης, λοιπόν, παρά τον αποκλεισμό. Ναι.
τον τροπιαστικό απολύτω. Όσον αφορά την υγεία, πρέπει να μην έχει εμφανίσει ανάλογη με την αυτή την κατάγεια αύριο στη Ρόδο. Ναι. Και να έχουμε και εμείς την υγεία μας. Σωστό. Σωστό, γιατί είναι πολύ κρίσιμο το μάτς αύριο για την ομάδα. Ναι, κοίτα, είναι για κάποιους μπορεί να φαντάζει πολύ νωρίς το πρωτάθλημα. Κάποιοι μπορεί να λένε ότι ο Άρης πέρασε τα δύο τέρμι με τον Παναθηναϊκό, τον Ολυμπιακό, που θεωρητικά, όχι θεωρητικά, πρακτικά είναι εκτός προγράμματος στα συγκεκριμένα παιχνίδια και ότι είναι πολύ νωρίς για να μιλάμε για κρίσιμα παιχνίδια. Αλλά αν κάτσει κάποιος και δει την Α1, δει τις ομάδες που απαρτίζουν φέτος στην Α1, δει τα αποτελέσματα του Άρη που έχει μια νίκη στο Λάβριο και μια ήττα από τον Πανιόνιο, αντιλαμβάνεται ότι το αυριανό παιχνίδι στη Ρόδο είναι εξαιρετικά κρίσιμο. Έτσι, για τους κίτρινους. Βλέποντας βέβαια και το πρόγραμμα του Άρη. Έτσι, το οποίο και αυτό είναι αρκετά δύσκολο. Δύσκολο είναι όλων των ομάδων, θα πω εγώ, γιατί όλες τις ομάδες, αν εξαιρετικά Παναθηναϊκό, Ολυμπιακό και ίσως την ΑΕΚ και τον ΠΑΟΚ, που έτσι σαν ρόστερ είναι πιο πλήρης και από οικονομικής πλευράς, δηλαδή και τον Προμηθεία, έτσι όλες τις ομάδες θεωρώ ότι είναι στο ίδιο καζάνι που λέμε. Έτσι, δηλαδή οι διαφορές είναι μικρές. Ναι. Σε όλα τα επίπεδα. Έτσι οπότε καταλαβαίνει κανείς ότι ο Άρης, εφόσον κάνει μια νίκη στη Ρόδο, θα πω εγώ ότι μπαίνει σε μια καλή τροχιά έχοντας το διπλό στο Λάβρο, γιατί πατσίζει με τις μία από τις δύο εκτός έδρας, αν κερδίσει αύριο, πατσίζει την μεγάλη, θεωρώ εγώ, αποτυχία στον Πανιόνιο. Έτσι, γιατί ο Άρης έχασε ένα Πανιόνιο των 5 παιχτών, ο Πανιόνιος πλέον έχει 8 με 9 παιχτές. Είναι τελείως διαφορετικός ο Πανιόνιος αυτή τη στιγμή. Ναι. Οπότε καταλαβαίνει κανείς ότι είναι κρίσιμο το παιχνίδι αύριο κοντά στην ομάδα του Κολοσσού. Ο Κολοσσός, όπως και αυτός, έκανε κάποιες αλλαγές παικτών. Δεν ξεκίνησε καλά το πρωτάθλημα. Έχει αυτός γενικά ένα δύσκολο πρόγραμμα. Πολλοί θεωρούν ότι αυτό το παιχνίδι είναι καθοριστικό και για το μέλλον του Βετουλαστού Πάγου του Κολοσσού. Οπότε καταλαβαίνεις ότι και αυτό είναι ένα πάρα πολύ κρίσιμο παιχνίδι. Έτσι. Αλλά για τον Άρη θεωρώ ότι είναι πολύ δύσκολο και πολύ κυρίως από ψυχολογικό πλευράς, πέρα από το αγωνιστικό και το σωματικό, γιατί σίγουρα και οι παίκτες είναι κουρασμένοι μετά την επιστροφή από την Φιλανδία, αλλά και ψυχολογικά νομίζω ότι η ομάδα αυτή τη στιγμή είναι στο καλύτερο σημείο μετά και τον αποκλεισμό από το FIBA Euro Cup, τις ήττες από αυτές όλες τις ομάδες, την Κατάγια και την Λεύσκη και τον αποκλεισμό. Έτσι, γιατί νομίζω ότι πέρα από αυτά που ακούω από την Τετάρτη το βράδυ, ότι εντάξει, δεν είναι για κάτι σπουδαίο, η διοργάνωση, είμαστε ενδιαφέροι για σχετικά. Είσαι Άρης, έχεις δύο αστέρια στη φανέλα σου, έχεις 22 τίτλους, 22 τίτλους, 3 ευρωπαϊκούς, συμμετοχές σε Final Four πρωταθλητών και δεν μπορείς να πηγαίνεις να αποκλείσαι από την τέταρτη αγωνιστική στο FIBA Euro Cup από την Κατάγια από τη Λουκούλευσκη. Έτσι. Ναι. Το θεωρώ προσωπικά ανεπίτρεπτο. Τώρα αν κάποιος διαφωνεί μαζί μου, μπορεί να το τεχμηρώσει με επιχείρηματα. Έχεις δίκιο σε αυτό. Αλλά αυτή είναι η άποψή μου όσον αφορά το πρεστής και το όνομα του Άρη στην Ευρώπη. Έτσι. Σε μια οργάνωση που θα μπορούσε να μην πας κανένα μέρος. Καταγενώ για τίποτα. Δεν ασχολείται για κανείς. Νομίζω ότι το ψυχολογικό παίζει πολύ μεγάλο ρόλο αύριο. Το τι αντίδραση θα βγάλουν οι παίκτες στο Άρη. Μετά από αυτή την ταλαιπωρία με το ταξίδι αλλά και την ήττα και πώς ήρθε η ήττα. Δηλαδή την ανατροπή που δέχτηκαν από την Κατάγια. Νομίζω είναι σημαντικό να δούμε την αντίδραση των παιχτών του Άρη και την αντίδραση του Αγγέλου, που πλέον στο μυαλό του φεύγει η Ευρώπη για αυτού. Βέβαια για λόγους πρεστής, ξαναλέω, νομίζω ότι πρέπει να κερδίσει και τα δύο παιχνίδια που έχει δώσει ο Αλεξάνδρου για την συγκεκριμένη ευρωπαϊκή διοργάνωση, αλλά νομίζω η προσοχή πλέον 100% στέλνει στην Ελλάδα. Έτσι. Ξέρω με τον Κολοσσό, γιατί ακολούθως μετά υπάρχει το παιχνίδι με τον Πάνη, με τον Περιστέρη, που είναι εξαιρετικά δύσκολο. Το Περιστέρη και καλή ομάδα έχει και όσο λένε πληροφορίες μου και 2-3 μάτς, έτσι που μπόρεσα λίγο να κλέψω κάποια, να δω κάποια πράγματα του Περιστέρη, έχει και μια ιδιαίτερα καλή αντιμετώπιση από τους διαιτητές του ομάδα του Περιστέρη, την οποία δεν έχει ο Άρης. Έτσι, όλα αυτά να τα πω, θα καταλαβαίνει κανένας πόσο δύσκολο είναι και το επόμενο παιχνίδι του Περιστέρη. Η αποστολή είναι πλήρης, ο Βεργίνης ο οποίος σωματώθηκε για ταξίδι για τη Ρόδο και αυτός, οπότε κανονικά έχεις πάει πλήρης στη Ρόδο, να παίξει με έναν Κολοσσό που όπως είπαμε πριν και αυτός είναι κρίσιμο γιατί παίζεται και το μέλλον του προπονητή, έκανε και μια μεταγραφή μερικές μέρες σε έναν παίχτη που τουλάχιστον σήμερα μετά όσο έχω μάθει ένας καλός παίχτης εκεί στη Τεσάρη, που σουτάρει, που παίζει με πλάτη, έχει καλά στοιχεία,
Να δούμε, να δούμε. Είναι πολύ δύσκολο το παιχνίδι πάντως. Είναι μεγάλος χρόνος δυσκολίας. Γενικά ο Άρης στη Ρόδο τελευταία χρόνια δεν τα πάει και πολύ καλά. Δεν μπορείς να πεις ότι είναι για εδώ τις αγαπημένες του έδρες. Πέρσι θυμίζω ότι έχασε στην προσπάθεια να βγει 8ος και να, έτσι, να γλυκάνει λίγο αυτή τη χρονιά με μια παρουσία στα play-off. Έχασε εκείνο το παιχνίδι τελευταία αγωνιστική στην Ρόδο με τον Χάρης, τότε ένα από τους κορυφαίους του Κολοσσού. Ας ελπίσουμε ότι ο Χάρης να κάνει κάτι ανάλογο αυτή τη φορά με τη φανέλα του Άρη. Έτσι. Είπες ότι ο προπονητής του Κολοσσού, αν δεν κάνω λάθος, παίζει το κεφάλι του στην ουσία αύριο. Ναι. Γιατί δεν ξεκίνησε καλά και ο Κολοσσός. Έχει αυτός μόλις μία νίκη, αν δεν κάνω λάθος. Μηδέν έχει το Ρέθυμνο. Ναι. Και τα πράγματα έγιναν λίγο δύσκολα στο Κολοσσό. Ισχύει και στον, Άρη κάτι τέτοιο, πιστεύεις? Να σου πω την αλήθεια, δεν νομίζω. Όχι. Θεωρώ ότι ο κ. Βολέμος δίνει ακόμα πίσω χρόνο στον Αγγέλο. Δηλαδή, αν πάρουμε το χειρότερο σενάριο αύριο, ότι χάνει ο Άρης, νομίζω ότι ακόμα του δίνει πίσω χρόνο το Αγγέλο. Ναι. Προπονητής του Άρη. Δεν τον βάλει στη λογική να τον απομακρύνει. Προσωπική είναι γνώμη απλή. Δική σου ζητάω. Καλός ή κακός? Κοίτα να δεις, καλός ή κακός. Αυτό είναι θέμα. Δηλαδή, αν θεωρείς ότι ο Άρης θα έχει πρόβλημα παραμονής, πρέπει, αν όχι μετά από αυτή τη βδομάδα, την επόμενη βδομάδα, ανάλογα με το αποτέλεσμα στο Περιστέρι, να πάρεις μια οριστική απόφαση. Ναι. Αν θεωρείς ότι ο Άρης δεν θα κινδυνεύσει, έτσι είσαι ο διοκτήτης, και θεωρείς ότι ο Άρης δεν θα κινδυνεύσει ή που δεν είναι, και πας στο τέρμι με τον ΠΑΟΚ με ρεκόρ 1-5 και θεωρείς ότι δεν θα κινδυνεύσει ο Άρης, τότε δίνεις πίσω στον χρόνο στον Αγγέλο. Άσχετα με αυτό, φαίνεται ότι είναι εναντίον σου. Έτσι, εγώ αυτό που έφερα εξαιρετικά σε ένα σχόλιο που ανέβασα και στο SDNA, που εντάξει, είχα πολλές συζητήσεις για αυτό το σχόλιο με πολύ κόσμο. Θεωρώ ότι είναι ευθύνη καθαρά του Αγγέλου η παρουσία ευρωπαϊκή. Στην Ελλάδα όμως δεν τον βάζω στο ίδιο κομμάτι. Κατάλαβες, δηλαδή, ότι έχει την ευθύνη στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα πολλοί παράγοντες παίζουν ρόλο. Σαφέστατα και ο προπονητής έχει την ευθύνη. Γιατί όλες οι επιλογές είναι δικές του. Οι παίκτες που ήρθαν είναι δικοί του. Έτσι. Αλλά θεωρώ ότι πρέπει να έχει κάποια εμπιστοσύνη χρόνο. Ανάλογα το αποτέλεσμα. Τώρα, αν έρθει ένα θετικό αποτέλεσμα στη Ρόδο. Εντάξει, εγώ δεν είμαι ο ιδιοκτήτης, εγώ δεν είμαι αυτός ο οποίος, που λέει ο λόγος, θα μπει στη λογική να καλύψει την αποζημίωση, αν θέλεις, του Αγγέλου. Εγώ δεν είμαι αυτός ο οποίος θα μπει στη λογική να δώσει χρήματα για να πάρει κάποιο παίχτη άλλο, Άρης, αν χρειαστεί αλλαγή. Έτσι, εμείς είμαστε απ' έξω. Ναι. Εμείς απλά μπορούμε να πούμε την άποψή μας, να προτείνουμε κάποιες λύσεις, αλλά την τελική απόφαση την έχει ο κ. Γουλέλμος. Έτσι, γιατί όλα παίζουν όλος αυτό. Να μην το ξεκαθαρίσουμε αυτό, να το ξέρει ο κόσμος, ναι, ότι σε μια απόφαση για τον Αγγέλο, για παράδειγμα, θα παίξει ρόλο η αποζημίωση του, αν θέλεις, το τρίτο συμβόλαιο που έχει, αν ο Άρης θα μπει πρώτα στη λογική να πάρει παίχτη, να αλλάξει κάποιο παίχτη πριν να αλλάξει προπονητή, αν χρειάζεται να αλλάξει προπονητή, αν μπει στο τραπέζι αυτή τη συζήτηση. Έτσι, γιατί τώρα μιλάμε θεωρητικά, μπορεί αύριο ο Άρης να κερδίσει τη Ρόδο, να κερδίσει και το Περιστέρι και να μην υπάρχει θέμα. Έτσι. Ναι. Και να μπει ομάδα σε μια κανονική ροή. Και να πούμε όλοι ότι, εντάξει, ήταν η Ευρώπη η οποία έβγαλε την ομάδα εκτός ρυθμού και ήταν ως ένα βαθμό λογικό, ήταν αρέσκο που το πήρε ο Αγγέλο με τα διπλά παιχνίδια, με τα ταξίδια, με την κούραση. Το πήρε ο Αγγέλο αυτό το ρόστερ, το ρίσκο, συγγνώμη, και δεν του βγήκε. Έτσι, και ότι η ομάδα επιστρέφει σε κανονικό ρυθμό στην Ελλάδα. Έτσι. Αλλά σε θετικό επίπεδο, μιλώντας πάντα στο αρνητικό, ξαναλέω ότι είναι θέμα Ουλέλμου. Ο Ουλέλμος, τουλάχιστον και με βάση τις δηλώσεις που έκανε πριν μερικές μέρες, δείχνει να έχει εμπιστοσύνη στο έργο του προπονητή. Από εκεί πέρα τώρα, ανάλογα με τα αποτελέσματα, θα πρέπει όμως και αυτός να πάρει κάποιες αποφάσεις. Είτε να ενισχύσει την ομάδα με τα γραφικά, έτσι, με τους λίγους παίχτες που έχουν απομείνει, γιατί για παράδειγμα ο Τζόκοβιτς έκλεισε. Βρήκε ομάδα. Έτσι. Νομίζω ακόμα ένας επίσης ξένος που ήταν στη λίστα αυτών των παιχτών, δεν θυμάμαι τώρα, μπορεί να είναι ο Ντεκόζη, δεν θέλω να το πω με σιγουριά, να το θυμάμαι, βρήκε συμβόλαιο στην D-League στην Αμερική. Έτσι, που για να πάρεις τώρα να παίξεις από την D-League πρέπει να δώσεις 34 χιλιάρια στην D-League μόνο για να πάρεις την ελευθέρα σου. Οπότε πλέον μπαίνεις σε ένα απογορευτικό αυτό το ενδεχόμενο στον Άρη. Ναι. Κάθε εβδομάδα δηλαδή που περνάει μπορεί να χάσεις και ένα παίχτη. Οπότε και η απόφαση για μεταγραφή, για μεταγραφική ενίσχυση πρέπει να πάρθει γρήγορα. Ναι. Γιατί μετά δεν θα υπάρχουν παίχτες ελεύθεροι για να πάρει ο Άρης. Γιατί ο Άρης, θυμίζω, έχει μπαν και πρέπει να πάρει παίχτη που έπαιζε πριν την ημερομηνία του μπαν. Πριν την 23 Γενάρη, αν δεν κάνω λάθος. Έτσι, περασμένο έτος.
Οπότε οι επιλογές πλέον είναι λίγες. Και από αυτές τις επιλογές που έχει ο Άρης, οι δύο παίχτες παίρνουν στον Καναδά, που δεν είναι και εύκολο επειδή παίρνουν στον Καναδά, που είναι μια, εντάξει, δεν είναι τόσο ειλικρινά να τους πάρεις και να τους φέρεις στην Ελλάδα. Έτσι μπορεί αυτοί να είναι ικανοποιημένοι στον Καναδά. Καταλαβαίνεις. Θα δούμε, είναι πολλά τα ερωτήματα. Νομίζω ότι πολλά θα απαντηθούν, αν θέλεις, ή θα έχουν βάση μετά το αυριανό παιχνίδι στη Ρόδο. Ανάλογα από το αποτέλεσμα θα δούμε πώς θα κυλήσει η κατάσταση. Γιατί ξαναλέω ότι αυτό που λέτε και στον ποδόσφαιρο είσαι καμιά φορά. Δοκάρει και μέσα όλα καλά, δοκάρει και έξω πανικός και γκρίνια. Έτσι. Κάτι ανάλογο πάνω κάτω ισχύει στο μπάσκετ. Έτσι. Όχι ότι αν γυρίσει άμεσα στον Κολοσσό σημαίνει ότι η ομάδα δεν έχει τίποτα και όλα καλά. Έτσι, απλά είναι ένα καλό βήμα στο να μπορέσει η ομάδα να δείξει τις δυνατότητες. Γιατί ξαναλέω, το έχω ξαναπεί εγώ, ότι αυτή η ομάδα δεν είναι κακή ομάδα. Έτσι, δεν νομίζω ότι αυτή η παίχτης που έχει ο Άρης τώρα είναι χειρότερη από αυτός παίχτης που έχει Κατάγια. Έτσι, ή η Λεύσκη, η Λουκόιλ. Ναι. Δηλαδή, άμα βάλεις τους Αμερικάνους στα συμβόλαια, του Άρη είναι διπλάσια. Δεν μπορεί να χάνεις από αυτήν την ομάδα. Σημαίνει ότι κάτι πάει στραβά, κάτι δεν λειτουργεί καλά στην ομάδα. Ενώ έχεις ένα καλό υλικό. Το θέμα είναι να βρεις τη λειτουργία καλά, να το αλλάξεις. Έτσι. Και μάλιστα σε μια στιγμή που ο Άρης, όπως ξέρουμε, δεν μπορεί να κάνει μεταγραφές. Γιατί αν μπορεί να κάνει μεταγραφές, το μόνο εύκολο είναι, το είδαμε και πέρσι με Γιαννάκη, φύγαν 4-3. Και κάπως λίγο άλλαξε η ομάδα. Έτσι. Αυτό δεν το έχεις φέτος, λόγω του μπαν. Mm. Θεωρώ ότι το να λυθεί το μπαν άμεσα, το θεωρώ πάρα πολύ δύσκολο σαν πιθανό, γιατί υπάρχουν περιπτώσεις όπως είναι του Σανικίτζε, όπως είναι για παράδειγμα του Ντραγκίσεβιτς, που απαιτούν αρκετά χρήματα γιατί συγκεκριμένοι δεν κάνουν πίσω στην απόφαση του δικαστηρίου που τους δικαίωσε, δεν δέχονται δηλαδή και την πρόταση του Άρη. Yeah. Οπότε για να βρεθούν αυτά τα χρήματα για να λυθούν τα μπαν, αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν αυτά τα λεφτά, οπότε το μπαν, εγώ πιστεύω, αν πάει το επόμενο καλοκαίρι, και αυτό υπό προϋποθέσεις. Έτσι, ανάλογα θα το δούμε το θέμα όταν θα μας απασχολήσει ξανά. Έτσι, αλλά μην περιμένουν κάποιοι αύριο να λυθεί το μπαν. Το θεωρώ απίθανο, δηλαδή, ο Σανικίτζ, ας πούμε, που είναι εδώ και μήνες αμετανόητος στη στάση του, ξαφνικά να αλλάξει στάση και να πει, ξέρω εγώ, εντάξει, έχουμε το 50% κόψιμο που μου ζητάς, υπογράφω. Ναι. Έτσι, το θεωρώ απίθανο, δηλαδή, κάποιους μήνες να κρατάς μια στάση και ξαφνικά σε μια μέρα να τα αλλάξεις. Από τα πέρα, πάρεις χρήματα για να την αλλάξεις από την απόφαση. Χρήματα, όπως και εμένα, δυστυχώς δεν υπάρχουν στον Άρη να δοθούν στον Σανικίτζ, για παράδειγμα. Έτσι. Αυτά, Νίκο, να δούμε. Είναι κρίσιμο το παιχνίδι για το σημείο Μαύριο. Γενικά ο μήνας είναι κρίσιμος, ο Νοέμβρης, γιατί υπάρχει το παιχνίδι με το Περιστέρι, υπάρχει το τέρι με τον ΠΑΟΚ στο τέλος του μήνα. Νομίζω ότι ο Νοέμβρης είναι πολύ κρίσιμος μήνας γενικά για τους κίτρινους, σε πολλά επίπεδα. Και παιχνίδια όπως το αυριανό ή αυτό με το Περιστέρι την άλλη εβδομάδα είναι παιχνίδια τα οποία ο Άρης πρέπει να τα παίρνει για να μην μπει σε περιπέτειες και όλα στα μάτια, έτσι, γιατί... Ναι, κύριε Ασφαλιάτη, εγώ μετά την περσινή πορεία, με την περσινή περιπέτεια θα πω εγώ, που έφτασε ο Άρης ουσιαστικά να παίζει, αν θέλεις, μια κατηγορία στο παιχνίδι με το Λαύρο εντός έδρας. Για να μην ζήσουμε τα περσινά. Έτσι, εξαιρετικής κομβικής σημασίας. Ναι. Νομίζω ότι πρέπει να βλέπουμε λίγο πιο μπροστά. Δεν πρέπει να περιμένουμε να φτάσει Φλεβάρης, Μάρτης, για να δούμε το κακό. Γιατί άντε, μια φορά την γλίτωση, δύο φορές την γλίτωση, τρίτη πάμε την γλίτωση. Έτσι. Οι καταστάσεις είναι διαφορετικές σε σχέση με πέρσι. Mm. Πέρσι ο Γιαννάκης είχε δυνατότητα να πάρει τον Μάρας, να πάρει τον Τουχέ. Όσο βοήθησαν αυτοί οι παίχτες, ήρθαν όμως μέσα στη χρονιά. Ο Αγγέλο στιγμή τώρα έχει μια δυνατότητα, μπορεί σε δύο μήνες να μην υπάρχει κανένας πρέπει να πάρει από την αγορά. Έτσι, οπότε τα δεδομένα είναι τελείως διαφορετικά. Έτσι, μπορεί κάποιοι να πούνε ότι κινδυνολογώ τώρα γιατί είναι νωρίς και τα σχετικά, προτιμώ να κινδυνολογώ τώρα. Έτσι, παρά να φωνάζω το Φλεβάρι και να τρέχω και να μην προφταίνω. Έτσι, είναι κρίσιμος ο Νοέμβρης, είναι τρία μάτς τα οποία εφόσον άρχισε να κερδίσει, σαφέστατα και αλλάζουν οι στόχοι. Έτσι, βλέπει μετά πολύ διαφορετικά το στόχο της εξάδας, για παράδειγμα, άμα κάνει, για παράδειγμα, τρεις νίκες με Κολοσσό, Περιστέρι και ΠΑΟΚ, έτσι, γιατί μες τρεις νίκες θα έχει κάνει και δύο διπλά, και θα βλέπει την εξάδα, θα πω εγώ, για αρχή, πολύ διαφορετικά. Έτσι, αν ο συντελεστής όμως είναι αρνητικός σε αυτά τα παιχνίδια, σαφέστατα και θα πρέπει να βλέπει την συνέχεια τελείως επίσης διαφορετικά όσον αφορά το κομμάτι περιπέτεια, να μην είμαι στη ζώνη, να μην κοιτάω τι κάνει ο άλλος και πόσο κερδίζει, από τι διαφορά κερδίζει ο αντίπαλος. Έτσι, γιατί φέτος, ξαναλέω, όποιος παρακολουθεί Α1 βλέπει ότι
αν εξαίρεσαι τις ομάδες με τις 5 που δείχνουν να είναι λίγο ένα κλικ παραπάνω αν θέλεις, ναι. Που για μένα και ο Άρης είναι αυτές τις ομάδες, απλά δεν το έχει δείξει στο παρκέ. Έτσι δεν το έχει δείξει ο Άρης στο παρκέ. Όλοι οι υπόλοιποι είναι στην ίδια μοίρα, έτσι, στην ίδια γραμμή αν θέλεις. Mm. Όλοι μπορούν να κερδίσουν και μέσα και έξω. Έτσι βλέπουμε τον ύφεστο, μέσα στη Λίμνο κερδίζει. Έξω δεν μπορεί, αλλά μέσα στη Λίμνο κερδίζει. Περιμένουμε να δούμε τον Πανιόνιο που με 5 παίκτες κέρδισε τον Άρη και μετά πήγε και έχασε 35 στο Λαύριο. 30-35 που έχασε στο Λαύριο. Στο Λαύριο το οποίο ο Άρης πέρασε. Τώρα... Δεν σ' άκουσα, Νικό. Το Λαύριο από το οποίο ο Άρης πέρασε. Και... Ναι, το οποίο ο Άρης πέρασε. Έτσι είναι λίγο περίεργο το πρωτάθλημα. Ναι. Επικίνδυνο θα πω εγώ όμως. Άμα δεν έχεις μια σταθερή πορεία, μια σταθερότητα στην αποδοσή σου και δεν έχεις κάποια καλά αποτελέσματα που περιμένεις, αυτά όλα τα αποτελέσματα που αναφέραμε τώρα για παράδειγμα, είναι επικίνδυνα για μια ομάδα που δεν έχει σταθερότητα. Ναι. Έτσι δηλαδή, αν ο Πανιόνιος θεωρητικά ενισχυθεί και του βγουν οι μεταγραφές, έτσι μπορεί να χάσουν και άλλοι μες στον Πανιόνιο. Αν ο Πανιόνιος έμεινε με τους 5 παίχτες, μπορεί να ήταν η μοναδική ομάδα που θα χάνει μες στον Πανιόνιο. Το οποίο είναι αμείον γενικά. Έτσι, πρέπει να σκεφτόμαστε λίγο διαφορετικά πλέον. Out of the box πλέον οι Αμερικάνοι. Έτσι, δεν είναι όλα καλά και ωραία όπως ήταν παλιά. Έτσι, δεν είμαστε σε μια κατάσταση που ήταν η ομάδα με τον Μακνίλ, τον Οκάρο Γουάιτ που έβλεπες διάδα και τριάδα. Τώρα τα πράγματα είναι δύσκολα, θα πρέπει όλοι να το σκεφτούν αυτό και κυρίως αυτοί που έχουν πρώτες αποφάσεις. Οι διοίκησες, οι προπονητές, οι παίχτες και αυτοί πρέπει να πάρουν να δείξουν κάτι παραπάνω γιατί πολλοί παίχτες μέχρι στιγμής δεν δείχνουν κάτι μες στο παρκέ. Έτσι, δηλαδή δεν πρέπει να δίνουμε εκτός από το κάδρο τους παίχτες του Άρη. Έτσι, πολλοί παίχτες, η απόδοσή τους είναι κάτω από το μετρίο. Έτσι, κάτω από το μετρίο, κάτι που δεν περίμενε κανείς. Και πρέπει και αυτοί σιγά σιγά να αρχίσουν να δείχνουν κάτι. Εντάξει, λέμε ότι ο Αγγέλιο έχει κάποιες ευθύνες. Ναι, αλλά και οι παίχτες έχουν ευθύνες. Έτσι, σαφέστατα. Και στο κομμάτι που είμαστε στη χρονιά αυτή τη στιγμή, ο μοναδικός που μπορείς να πεις ότι δεν έχει ευθύνη, είναι η διοίκηση, η οποία τους έχει πληρωμένους όλους και τακτοποιημένους. Ίσως είναι κάτι που ακούγεται για πρώτη φορά μετά από χρόνια στον πασχετικό Άρη αυτό που είπα τώρα, αλλά είναι μια πραγματικότητα. Η διοίκηση έχει πληρωμένους όλους και αυτή τη στιγμή είναι η μοναδική η οποία δεν έχει ευθύνη αν θέλεις. Πέρσι ο Γιαννάκης κατέβαινε για προπόνηση και ήταν όλοι απλήρωτοι και δεν ήξερε με ποιον θα κατέβει, ποιος θα κάνει, τι θα γίνει. Έτσι και ασχολούνταν άνθρωπος με χορηγίες και τα σχετικά. Φέτος δεν το έχει αυτό Αγγέλου. Έχει ασχοληθεί μόνο με το αγωνιστικό. Γιατί η διοίκηση έχει φροντίσει τουλάχιστον μέχρι τώρα να είναι όλα τακτοποιημένα. Έτσι. Για να τα λέμε και τα καλά, όπως λέμε και τα αρνητικά της διοίκησης, να λέμε και τα καλά της διοίκησης. Έτσι. Μην τα αφήνουμε όλα και έτσι. Αιωρούνται. Έτσι. Έτσι. Ωραία. Σταμάτης, ευχαριστούμε πολύ. Αυτά. Και πάλι χρόνια πολλά. Καλή φίλη και συνάδελφε και να τα περάσεις πολύ όμορφα τα γενέθλια σου. Απόψε, ευχόμαστε. Ήρεμα, να τα βόλτα με το σκύλο και... Ωραία. Έγινε στα μάτια, να είσαι καλά. Καλή συνέχεια, να είσαι καλά. Λοιπόν, αυτά από τον εορτάζοντα στα μάτια Μορελή, Βασίλη Καβαδία. Λοιπόν, τι είναι γασπέ. Στα μάτια Μορελή, τι είναι γασπέ. Λοιπόν, πάμε Βασίλη Καβαδία στο τελευταίο break και επιστρέφουμε σε λίγο με τις δικές σας τηλεφωνικές γραμμές. Βλέπεις τι κακό μας έχει κάνει αυτό το χαλί. Αρχίζουμε πλέον υποσυνείδητα και το τραγουδάμε κιόλας. Μας το έχει περάσει μέσα μας ο Τσαλίδης. Λοιπόν, ανοίγουμε γραμμές 2-31-0-287 και 3 οκτάρια για κανένα ταρτάκι που θα πάμε ακόμα παρέα μέχρι τις 7-7 παρά 5. Να τα πούμε, να τα συζητήσουμε, να μας πείτε πώς βλέπετε το παιχνίδι του Απόλλωνα Σμύρνης, πώς σχολιάζετε το όλο θέμα με τον προπονητή, τον νέο προπονητή της ομάδας, αν και έχετε πάρει θέση περισσότερη, είναι η αλήθεια, τις τελευταίες ημέρες. Μαζί με το Μάτς Δευτέρα, βέβαια, παρέλειψα να το πούμε νωρίτερα, το έχουμε αναφέρει φυσικά τις προηγούμενες ημέρες. Περιμένουμε την Δευτέρα ως τη μέρα που κατά πάσα πιθανότητα θα ανακοινωθεί και ο νέος προπονητής της ομάδας. Έτσι. Αυτό προκύπτει το ρεπορτάζ, ότι ίσως και πριν το παιχνίδι με τον Απόλλωνα να υπάρξει επίσημη ανακοίνωση της ΠΑΕ και πολύ πιθανό ο νέος προπονητής του Άρη να βρεθεί και στις κερκίδες του Γεώργιος Καμάρας για να παρακολουθήσει από κοντά τη νέα του ομάδα. Και από την επόμενη Τετάρτη. Γιατί φαντάζομαι την τρίτη θα έχει και ένα λοιπόν για τους ποδοσφαιριστές. Θα πιάσει δουλειά για να αρχίσει να περνάει τα δικά του κομμάτια, τα κομμάτια της δικής του φιλοσοφίας στον Άρη, ο νέος τεχνικός, ο άνθρωπος που θα αντικαταστήσει τον Πάκο Ερέρα. Είπαμε και πιθανή εντεκάδα, είπαμε τα 1-2 ερωτηματικά που υπάρχουν στο μυαλό του Τόλι Τερζή. Θα τα ζητήσουμε όλα αυτά για κανένα τακτάκι ακόμα. Ανοιχτές οι γραμμές 2-31-0-287 και 3 οκτάρια. Ο φίλος ο Πέτρος λέει: ήρθε η ώρα να παίξει ο Μαρτίνες
για πρώτη φορά από το ξεκίνημα του αγώνα. Σφιχτή άμυνα ο Απόλλωνας. Ο Αργεντινός θα μπορέσει να δώσει λύσεις για να τη διασπάσει ο Άρης. Ναι, είναι πιθανό να τον δούμε στο αρχικό σχήμα, τον Αργεντινό, αυτό που λέγαμε και νωρίτερα, είτε πίσω από τον Τιγκινί, είτε πίσω από τον Γιουνές. Εντάξει, για μένα θα έχει ενδιαφέρον, σίγουρα. Γιατί τον έχουμε δει να ξεκινάει βασικό μόνο στο παιχνίδι Κυπέλλου με τον Αίτο Σπάτων. Και στη θέση που αυτή του πλάγιου επιθετικού, που δεν είναι και η φυσική του, και δεν μπορεί να αποδώσει, για παράδειγμα, πώς μπορεί να αποδώσει τον άξονα. Γιατί εκεί είναι η φυσική θέση του Μαρτίνες. Έτσι. Στον άξονα πίσω από τον επιθετικό. Εκεί τον μάθαμε τόσα χρόνια. Κυρίως στον Πανετολικό που τον είδαμε, και στον Ολυμπιακό ευκαιρίες δεν πήρε. 28χρονος πλέον μέσω επιθετικό. Θα δούμε. Έχει ακόμα δύο προπονήσεις για να πάρει και τις τελικές του αποφάσεις ο Τόλης Τερζής. Πάντως, για τον Άρη, το να διασπάσει την άμυνα του Απόλλωνα Σμύρνης, που έχει στρώσει σημαντικά με το Ματζουράκι πλέον, είναι ένα ζήτημα. Και είναι ένα ζήτημα διότι ο ίδιος ο Άρης παρουσιάζει μια δυσκολία, μια δυσλειτουργία, να το πω έτσι, στο επιθετικό κομμάτι. Διαθέτει, ναι μεν, ποιοτικούς ποδοσφαιριστές, αλλά δύσκολα, όχι μόνο σκοράρει, αλλά απειλεί κιόλας τις αντίπαλες άμυνες. Και το έχουμε δει σχεδόν σε όλα τα παιχνίδια της ομάδας μέχρι στιγμής. Είτε στο πρωτάθλημα, είτε ακόμα και στο κύπελο, αν θέλετε. Με ΠΑΟΚ και ΑΕΤ το Σπάτων. Δεν μπορεί να διορθώσει και ο Τόλης ο Τερζής πολλά πράγματα σε αυτό το κομμάτι, βέβαια, μέσα σε λιγότερο από μια εβδομάδα. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο θα επιληφθεί ο νέος προπονητής του Άρη, να αναλάβει στην ουσία, για να το θέσω και όπως πρέπει, να εκπαιδεύσει τους ποδοσφαιριστές που έχει, γιατί έχει ποιοτικούς ποδοσφαιριστές ο Άρης μεσοεπιθετικά. Όταν έχεις Ματέο, όταν έχεις Γκάμα, ο οποίος και αυτός στο τελευταίο διάστημα δεν πατάει πολύ καλά, όταν έχεις Ντιγκινί, Μαρτίνες, Γιουνές και ένα Ασλίδη ή Διαμαντόπουλο, αν θέλετε, είναι θέμα εκπαίδευσης. Την ποιότητα την έχεις, τη βάση την έχεις. Πρέπει να δουλέψεις και σωστά, να εκπαιδεύεις σωστά τους ποδοσφαιριστές για να γίνουν και πιο απειλητικοί. Και στο κομμάτι το να απειλεί ο Άρης και να δημιουργεί και περισσότερες ευκαιρίες και κλασικές ευκαιρίες, δεν παίζουν μόνο ρόλο αυτοί που είναι μπροστά. Είναι μια... Αυτό βγαίνει μέσα από μια συνολική λειτουργία της ομάδας. Γιατί στο σωστό ποδόσφαιρο και στο ποδόσφαιρο που, για παράδειγμα, θέλει να παίξει ο Ερέρα, όλοι οι ποδοσφαιριστές, οι 11 που είναι μέσα στο κήπεδο, είναι συγκοινωνούν τα δοχεία. Για να σου το εξηγήσω έτσι. Μέσα από μια συνολική λειτουργία θα βγει κάτι καλό στην επίθεση ή αντίστοιχα κάτι καλό στην άμυνα. Γιατί για να απειλήσει και περισσότερο πρέπει να ανεβαίνουν και τα χαφ, να πατάει ένα από του τουλάχιστον την περιοχή, να δημιουργήσει μια υπεραριθμία, να πατούν τα εξτρέμ, να ανεβαίνουν τα μπακ σου. Παίζουν πολλά ρόλο. Δεν είναι τόσο απλό όσο μπορεί να φαίνεται κάποιες φορές. Είναι θέματα τα οποία θα τα δει ο νέος προπονητής της ομάδας. Υπενθυμίζω, ανοιχτές οι γραμμές για λίγο ακόμα, 2-31-0-287 και 38. Όσον αφορά τη σημερινή προπόνηση του Άρη, αυτή ολοκληρώθηκε χωρίς προβλήματα. Προπόνηση που έγινε στο Κλεάνθης Βικελίδης, ενώ στο αγώνα με τον Απόλλωνα Σμύρνης. Αύριο θα ακολουθεί το ίδιο πρόγραμμα για την ομάδα, πρωινή προπόνηση στο γήπεδο, όπως και την Κυριακή. Και την Κυριακή θα γίνει γνωστή και η αποστολή, οι επιλογές του Τόλη Τερζή για το μάτς της Δευτέρας. Θα έχει ένα ενδιαφέρον, στιγμή που όλοι πλέον είναι στη διάθεση του Βεργίου Τεχνικού, ποιοι θα μείνουν εκτός. Εντάξει, ο Μαύραη, αν δεν αλλάξει κάτι, που θα είναι έκπληξη να αλλάξει κάτι όσον αφορά τον μπλοκ αυτό της Εθνικής Αλβανίας, θα είναι σίγουρα off, και θα έχει ενδιαφέρον να δούμε αν θα έχουμε και κάποιες εκπλήξεις όσον αφορά τις απουσίες στην αποστολή του αγώνα της Δευτέρας. Γιατί ο Ερέρα πλέον δεν υπάρχει, άρα μπορεί έστω και με υπηρεσιακό τεχνικό να διαφοροποιηθούν κάπως τα πράγματα. Όχι σε μεγάλο βαθμό, μην φανταστείτε κάτι αμάν-αμάν, αλλά μπορεί να έχουμε και μια-δύο εκπλήξεις. Θα φανεί αυτό μέχρι την Κυριακή που θα γίνει γνωστή και η αποστολή. Μιας που είπα πάντως Ερέρα, αύριο η εφημερίδα Άρης Είσαι θα φιλοξενήσει μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη του Ισπανού τεχνικού, στην πρώτη του μεγάλη συνέντευξη μετά από την αποχώρησή του από τον Άρη. Δεν θα απολύσει τη συνεργασία του, γιατί ακόμα δεν έχει ολοκληρωθεί αυτό το κομμάτι. Τυπικό, βέβαια, να ρυθμιστούν κάποιες τελευταίες λεπτομέρειες ή τα τελευταία ζητήματα για να ακολουθήσουν χωριστούς δρόμους και επίσημα οι δύο πλευρές.
θα γίνει μέχρι τη Δευτέρα σίγουρα, γιατί η λογική και οι πληροφορίες που υπάρχουν να φέρουν τη Δευτέρα θα ανακοινωθεί και ο νέος τεχνικός. Άρα πρέπει πρώτα να ανακοινώσει τη λύση συνεργασίας με τον προηγούμενο για να ακολουθήσει μετά ο άνθρωπος που θα την καταστήσει τον Ερέρα. Πολλά και ενδιαφέροντα λοιπόν τα οποία λέει αύριο ο Ισπανός τεχνικός στην Άρη. Εσείς οι φίλοι του Άρη μπορείτε να την προμηθευτείτε και να διαβάσετε τον δικό του απολογισμό, γιατί πολλά έχουν υποθεί τις τελευταίες ημέρες, πολλά έχετε πει και εσείς, πολλά έχουμε πει και εμείς. Είναι ο δικός του απολογισμός αυτή τη φορά για αυτή την τετράμινη παρουσία του στον Άρη και το δικό του αντίο στον σύλλογο, έχοντας αποχωρήσει, έχοντας λύσει συνεργασία του την περασμένη Δευτέρα. Λόγω της παρουσίας του Πασχάλη Μελισσά στην πρώτη ομάδα αυτές τις μέρες αναβλήθηκε και το παιχνίδι της K19 με τον Απόλλωνα Σμύρνης, το οποίο θα γίνει στις 4 του Γενάρη του 19. Εντάξει, είπαμε αναβολή. Το πήγα λίγο πιο μακριά οι άνθρωποι της Λίγκας. Το συγκεκριμένο παιχνίδι με το νέο έτος. Δραστηριότητα κατά τμήματα υποδομής του Άρη υπάρχει μόνο για την K17 αυτό το Σαββατοκύριακο, γιατί η ΡΕΠΟ έχει και K15. Και έχουμε το παιχνίδι της τρίτης ομάδας του Άρη αύριο στις 11.30, αν θυμάμαι καλά, με την Λάρισα στο γήπεδο της Τριανδρίας, την τελευταία Λάρισα, στον δεύτερο όμιλο του πρωταθλήματος για τις ηλικίες κάτω των 17. Με την K17 να αγνοεί, είναι αλήθεια, την νίκη στις τελευταίες τρεις αγωνιστικές. Ελπίζω ότι αυτό θα αλλάξει αύριο κόντρα στους Θεσσαλούς. Λοιπόν, να ακούσετε ώρα για μπλε, η οποία θα πάρει την Σκυτάλη. Πού παίζεις αυτήν την εβδομάδα, φίλε? Πού παίζεις αυτήν την εβδομάδα? Εδώ! Με ποιον? Εγινιακό? Εντάξει, εύκολο. Δεν νομίζω να έχει ιδιαίτερο πρόβλημα, είναι η αλήθεια, με τον Εγινιακό Γιώργο μου. Λοιπόν, θα σας δώσει όλα τα τελευταία νέα ο Γιώργος για τα του Ηρακλή. Εμείς θα τα ξαναπούμε την Δευτέρα στις 6 με το pre-game του Απόλλων Σμύρνης Άρης, γιατί ο Χρύσανθος φυσικά θα είναι στην Αθήνα Βασιλικά Βαδία. Εντάξει. Λοιπόν, έτσι είναι, ρε φίλε. Αθήνη, δηλαδή, σπίτι με 4 παιδιά και κατεβαίνει στις Αθήνες. Έτσι είναι. Και εμείς οι Λεύτεροι, ρε φίλε, καθόμαστε εδώ. Τι, δεν θα πάω, όχι, δεν θα πάω. Δεν τα ξέρεις, Γιώργο μου, τώρα πώς είναι αυτά τα πράγματα. Χρειάζεται να τα ξαναπούμε. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Λοιπόν, φυσικά όλο το Σαββατοκύριακο ενημέρωση μέσα από το Λαμπαουτάρης για όλες τις τελευταίες εξελίξεις. Αύριο φυσικά θα ενημερώνεστε και από το Λίμπερο και από το Λαμπαουτάρης για την εξέλιξη του αγώνα με τον Κολοσσό Ρόδου. Και τη Δευτέρα θα είμαστε εδώ για να σας ενημερώσουμε ζωντανά για το μάτς του ποδοσφαίρου με τον Απόλλωνα Σμύρνης και μέσα από το Λαμπαουτάρης φυσικά. Να είστε καλά, να έχετε ένα όμορφο Σαββατοκύριακο. Τα λέμε και πάλι τη Δευτέρα.